Καλησπέρα σε ένα ακόμα βίντεο που αφορά το Toyota Yaris 1300 κυβικά του 2008 μοντέλο και αυτή τη φορά θα αλλάξουμε το φίλτρο του αέρα που είναι εδώ μέσα, που είναι το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο, πιο εύκολο από το να τρως φαγητό, γιατί στην ουσία τι είναι, δύο κλειψάκια, ένα εδώ και ένα από εδώ, ένα, δύο, ανοίγει, βγάζει το παλιό το φίλτρο, παίρνεις το καινούριο, το τοποθετείς, το κουμπώνεις και τελείωσε. Αυτό ήταν. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας, τα λέμε σε επόμενο βίντεο.